Αγαπημένη μας φίλη Εύα, όχι Εύα τη Σκούπα, εναντίον της αγαπημένης μας Μαρίας, θα κάνουν πολέμους! Όχι πολέμους. Μαραθώνιος. Η Εύα στους μαραθώνιους λοιπόν. Εύα εναντίον της μπάλας. Πιάσε Εύα. Όχι εκεί μέσα Εύα. Ηρέμησε. Και καταρανάνε τους μαραθώνιους. Ακριβώς. Ρίξε. Τώρα η αγαπημένη μας Εύα, ας το σταματήσουμε λίγο παρακαλώ. Η αγαπημένη μας Εύα, εναντίον της Σκούπας, που την κρατάει η Μαρία, ναι. Λοιπόν, πάμε! Η Εύα στους μαραθώνιους. Γυρνά το γύρω-γύρω. Stop. Μαραθώνιος, η Εύα ανεβαίνει πάνω στα σώματα των άλλων. Πάμε. Εύα, νέβα. Μπράβο. Κάτσε πάλι. Εύα. Χτύπα το. Όχι την Εύα, την κοιλιά σου. Θα πάμε. Θα σε καβαλήσω, Ναι. Η μαραθώνη, η Μαρία βασικά πάνω στην Εύα. Πάμε. Φύγαμε! Έλα ρε. Κάτσε, θα μ' αφήσει πίσω. Εύα, Σκούπα, Εύα. Έχει κάτσει ήδη. Εύα. Εύα στους μαραθώνιους. Φαίνεται. Τι έπαθε, ντε? Εύα, γιατί ψάχνει. Η Εύα κουράστηκε. Stop. Να τραβήξουμε. Η Εύα εναντίον... Θα πιει νερό. Όχι, ακριβώς. Βασικά θα πιει νερό. Γιατί κουράστηκε λίγο το σκυλάκι. Ναι. Μας συγχωρείτε και μετά από αμέσως αυτό το μικρό διάλειμμα. Η Εύα εναντίον του κίτρινου. Το λουρί της. Εύα, κίτρινο. Μπλέστηκε στο πόδι σου. Εύα. Νομίζω πως η Εύα θέλει κι άλλο νερό. Εύα. Το πιάσες. Μπράβο, καλό σκυλάκι. Πιάσ' το ξανά. Όχι, δεν φεύγουμε. Πιάσ' το ξανά, ρε. Όχι στο φυτά, Εύα. Έλα, πιάσε. Πιάσ' το κίτρινο. Εύα, νερό. Τρέχα. Νερό. Stop. Κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι. Τόνιος η Εύα εναντίον στο χέρι της Μαρίας. Άμα τα καταφέρουμε αυτό. Εύα, χερί. Η Εύα. Ωραία. Πάμε για τον επόμενο μαραθώνιο, please. Όπως βλέπετε εμείς είμαστε φιλόζωοι και δεν συγχαινόμαστε τα σάλια μιας σκυλίτσας. Ναι. 9 Έλα, κάνουμε. Επόμενος μαραθώνιος. Και απέναντίον του νερού. Πάμε. Η Εύα επειδή είναι κυριλούτσο και δεν το θέλουμε, σταματάμε αυτό με το νερό. Ναι, και προσπαθεί να το πάει. Λοιπόν, πάμε στον επόμενο μαραθώνιο, please. Είναι να δείτε πως η Εύα τρέχει πολύ γρήγορα. Να στη βγάζουμε και βόλτα. Έλα εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Τραβάει την αγαπημένη μας Μαρία. Έλα. Σιγά, μην περάσω και αυτοκίνητα. Εύα, καλό σκυλάκι. Εύα, σούπερ καλό σκυλάκι. Η Εύα λίγο δεν είναι από κάμια ώρα. Αλλά κάποιοι δεν την αφήνουνε. Γι' αυτό εγώ. Ακατάλληλο παρακαλώ. Ακατάλληλο είπα. Δεν είναι και τόσο ωραίο να το βλέπετε. Το ξέρω. Στοπ. Μέσα. Έλα. Εύα. Τι. Εύα, τρέχει. Στοπ. Εύα. Η Εύα γυρίζει στο σπιτάκι της. Κοντινή φάτσα. Εύα, κοίτα εδώ. Γεια σας, αυτή ήταν η μαραθώνη της Εύας. Εύα!